Τον έβαλα σκάγια μάλλον. Ανεβαίνει πάνω, Παύλο. Πάνω και αριστερά έρχεται προς τα σένα. Αλλά σταματημένος, δεν πάει πολύ. Το δρόμο για να φύγουμε και αριστερά κατά σας. Κάτσε να δω. Να. Ναι, ρε, δεν τον βλέπω ρε. Να. Τον πήρες ρε. Μπράβο γιατρέ στα εργαλεία σου. Έλα. Αλλά πολλές σφαίρες μας έφαγε. Μπράβο ρε παιδάκι. Άρα φίλε. Μπράβο τα σκυλάκια. Μπράβο.